Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Verbascum thapsus. Η ελληνική ονομασία είναι φλόμος ο θάψος. Είναι όμως γνωστό και με άλλες λαϊκές ή τοπικές ονομασίες όπως καλάνθρωπος, σπλόνος, μελισσαρού, γλώσσα, μελισσανδρό, βερμπάσκο, σπλόνος, λαμπάδα του Αγίου Ιωάννη, αγκάθαρος, αλιφασκιά, αλιπουπιά, αϊκέρι, ασπίωνας και στην Αρκαδία λέπαινο. Ο φλόμος είναι φυτό διετές που φυτρώνει σε εδάφια καλλιέργητα, πετρώδη στις άκρες των δρόμων, σε λιβάδια και σε όχθες. Το φυτό αποτελείται συνήθως από έναν κεντρικό κορμό, αν και μπορεί να διακλαδίζεται και φτάνει σε ύψος μέχρι τα 2 μέτρα. Τον πρώτο χρόνο βγάζει μόνο φύλλα και αναπτύσσει τον κορμό του. Τον δεύτερο χρόνο της ζωής του, στην κορυφή του φυτού εμφανίζονται τα άνθη του που έχουν κίτρινο χρώμα. Είναι μικρά με διάμετρο 1,5 έως 3 εκατοστά, με πολύ μικρό μίσχο, ενώ διαθέτουν 5 κάλικες και 5 στήμονες. Η εποχή της ανθοφορίας του είναι από τον Μάιο έως τον Σεπτέμβριο. Ο καρπός του είναι σε κάψα με οοειδή μορφή και οι σπόροι του είναι μικροί και ακανόνιστου σχήματος. Υπάρχουν πολλά είδη του φυτού και περίπου 44 από αυτά βρίσκονται στην Ελλάδα. Τον φλόμο πρέπει να τον κόβουμε τον καιρό της πλήρους ανθοφορίας του, που είναι το φθινόπωρο, και τον ξεραίνουμε γρήγορα. Τον διατηρούμε στο σκοτάδι, μακριά από υγρασία. Το φυτό έχει διουρητικές, εφηδρωτικές και μαλακτικές ιδιότητες. Από την αρχαιότητα, η κατεξοχήν χρήση του φυτού ήταν φαρμακευτική. Αλλά και η σύγχρονη βοτανολογία του αποδίδει θεραπευτικές ιδιότητες και γι' αυτόν τον σκοπό μάλιστα καλλιεργείται. Για την παρασκευή φυσικών φαρμακευτικών σκευασμάτων χρησιμοποιούνται κυρίως τα άνθη και τα φύλλα του φυτού αφού αποξηρανθούν. Παραδοσιακά, η χρήση του μετά από κατάλληλη επεξεργασία αποσκοπούσε στη θεραπεία αναπνευστικών προβλημάτων, στην αντιμετώπιση του βήχα αλλά και διάφορων γαστρεντερικών διαταραχών. Τα άνθη του φυτού είναι χαλαρωτικά και αποχρεμπτικά για τον ξηρό χρόνιο βήχα, όπως στον κοκκίτη, στο άσθμα και στην φυματίωση. Τα άνθη είναι επίσης αποτελεσματικά για τις φλεγμονές του λαιμού. Το έλαιο με έγχυση που παρασκευάζεται και σήμερα χρησιμοποιείται για να καταπραίνει τις φλεγμονές, τις πληγές και τον πόνο των αυτιών. Συλλέξτε τα άνθη χωριστά. Με τα άνθη θα φτιάξετε βάμμα, παίρνοντας μέχρι 20 ml την ημέρα για τον χρόνιο ξηρό βήχα και για φλεγμονές του λαιμού. Μπορείτε να φτιάξετε και έγχυμα με τα άνθη για να κάνετε γαργάρες για τις φλεγμονές του λαιμού. Το σιρόπι που φτιάχνετε από έγχυμα ανθέων κάνει καλό στον χρόνιο σκληρό βήχα. Όσο για το έλαιο, θα το παρασκευάσετε με έγχυση εν ψυχρό και θα το χρησιμοποιήσετε σε σταγόνες για τον πόνο των αυτιών, αρκεί να μην έχει γίνει διάτρηση τυμπάνου. Με τα φύλλα που χρησιμοποιούνται κυρίως για διαταραχές του αναπνευστικού, έφτιαχναν κάποτε καπνό από βότανα και τον κάπνιζαν για το άσθμα και τη φυματίωση. Παραδοσιακά, το φυτό θεωρούνταν αντισηπτικό και τύλιγαν τα μεγάλα φύλλα του που τα βγάζει τη δεύτερη αυξητική περίοδο γύρω από τα φρούτα για να διατηρηθούν. Συλλέξτε τα φύλλα πριν την άνθηση τη δεύτερη χρονιά. Φτιάξτε ένα δυνατό έγχυμα με τα αποξηραμένα φύλλα του βοτάνου, 50 γραμμάρια βότανο σε 500 ml νερό και χρησιμοποιήστε για τον χρόνιο βήχα και για φλεγμονές του λαιμού. Αυτό το έγχυμα είναι επίσης εφηδρωτικό, έτσι μπορεί να είναι πολύ χρήσιμο για εμπύρετα κρυολογήματα με σκληρό βήχα. Ο φλόμος είναι μια εξαιρετική επιλογή για παθήσεις στο αυτί λόγω των γνωστών μαλακτικών και στυπτικών ιδιοτήτων του. Το έλαιο φλόμου χρησιμοποιείται επίσης με επιτυχία για τη θεραπεία των λοιμόξεων του αυτιού των σκύλων και άλλων προβλημάτων υγείας με φυσικό τρόπο. Οι θεραπευτικές ιδιότητες του φλόμου ως μαλακτικό και στυπτικό έχουν μακρά ιστορία στην ιατρική. Ο φλόμος έχει χρησιμοποιηθεί ως θεραπεία για το δέρμα, το λαιμό και τα αναπνευστικά προβλήματα από τα χρόνια τα παλιά.
Η θηλακίτιδα εμφανίζεται συχνότερα στον ώμο, τον αγκώνα και το ισχύο. Φτιάξτε λίγο τσάι από φλόμο και βυθίστε μια καθαρή πετσέτα στο ζεστό τσάι για να αντιμετωπίσετε τη θηλακίτιδα με φυσικό τρόπο. Η πληγήσα περιοχή μπορεί στη συνέχεια να καλύπτεται με την πετσέτα καθημερινά, κάτι που θα βοηθήσει στη μείωση της φλεγμονής και θα λειτουργήσει ως οικιακή θεραπεία για τον πόνο των αρθρώσεων και των οστών. Μια άλλη επιλογή είναι να φτιάξετε ένα θεραπευτικό κατάπλασμα. Ένα ισχυρό αντιμικροβιακό που μπορεί να θεραπεύσει τόσο εσωτερικές όσο και εξωτερικές λοιμώξεις είναι το έλαιο φλόμου. Το φυτό έχει αντιβακτηριακές ιδιότητες και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη θεραπεία μολυσματικών διαταραχών, σύμφωνα με μια πρόσφατη μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Medicinal Chemistry. Εσωτερικά έχει χρησιμοποιηθεί για τη θεραπεία λοιμώξεων των νεφρών, του ουροποιητικού συστήματος, του παχαίου σεντέρου, του αυτιού και του κόλπου. Μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία δερματικών λοιμώξεων όταν εφαρμόζεται εξωτερικά. Τα φύλλα έχουν ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό και αντιφλεγμονώδες εκχύλισμα που βοηθά στον καθαρισμό του σώματος από τη βλένα και ηρεμεί τις ερεθισμένες φλεγμονώδεις οδούς οργάνων συμπεριλαμβανομένου του λαιμού. Η ηρεμιστική επίδραση του φλόμου στα βροχιόλια το καθιστά δυνητικά αποτελεσματικό ως θεραπεία για το άσθμα. Μερικοί άνθρωποι χρησιμοποιούν το κάπνισμα φλόμου για τη θεραπεία αναπνευστικών προβλημάτων. Μία ακόμη ενδιαφέρουσα παραδοσιακή χρήση του φυτού αυτού ήταν κατά το ψάρεμα σε ποτάμια αλλά και στη θάλασσα. Οι παραδοσιακοί ψαράδες κοπάνιζαν αποξηραμένα φύλλα και κορμούς του φλόμου και τα κατέβαζαν μέσα σε σάκους στο βυθό της θάλασσας, σε σημεία όπου υπήρχαν ψάρια και αυτά ζαλίζονταν και είτε έπεφταν εύκολα στα δίχτυα ή αναδύονταν. Με παρόμοιο τρόπο και σε ποτάμιες περιοχές χτυπούσαν φυτά φλόμου σε πέτρες και τα έριχναν στο νερό με αποτέλεσμα τα ψάρια να ζαλίζονται και να συλλέγονται. Πρέπει να σημειωθεί ότι σήμερα απαγορεύεται αυστηρά η χρήση φυτικών ή χημικών ή εκρηκτικών ουσιών στο ψάρεμα. Το φυτό φλόμος ήταν γνωστό από την αρχαιότητα και το χρησιμοποιούσαν για τις φαρμακευτικές του ιδιότητες. Στον Θεόφραστο οφείλει το επίθετο θάψος, καθώς αυτός έγραψε για ένα απροσδιόριστο βότανο στην αρχαία ελληνική απικία Θάψος, κοντά στις Σιρακούσες. Ο Διοσκουρίδης το αναφέρει ως βερμπάσκο το μέλαν, ενώ ο Πλίνιος αναφέρεται στις θεραπευτικές του ιδιότητες. Όταν τον 19ο αιώνα η Αθήνα έγινε πρωτεύουσα του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, στερούνταν αποχετευτικού δικτύου και στα λεμινάζοντα νερά φυόταν ο φλόμος σε μεγάλους αριθμούς και δημιουργούσε δυσάρεστη ατμόσφαιρα. Έτσι προήλθε η φράση «μας φλόμος», ενώ έχει και την έννοια του «ζαλίζω», καθώς χρησίμευε και στο ψάρεμα για να ζαλίζει τα ψάρια.